Σε αυτό το βίντεο θα δεις ποια 10 πράγματα πρέπει να τσεκάρεις στη λίστα σου κάθε φορά πριν αγοράσεις ένα καινούριο φυτό. Καλησπέρα, είμαι η Σίση, η Plant Mama, μια συλλέκτρια σπάνιων φυτών και πλέον ιδιοκτήτρια του Plant Mama Store, που αποφάσισα να κάνω αυτό το κανάλι για να μοιραστώ τα μυστικά μου και την εμπειρία μου μαζί σας. Και σήμερα θα δούμε 10 πράγματα που πρέπει να προσέχουμε όταν αγοράζουμε ένα νέο φυτό. Και τα 10 πράγματα που θα αναφέρω σήμερα είναι πολύ σημαντικά όταν μπαίνουμε στη διαδικασία να διαλέξουμε ποιο φυτό θα πάρουμε στο σπίτι μας. Επομένως, δες αυτό το βίντεο μέχρι τέλους. Και ξεκινάμε, παιδιά, από το αυτονόητο, από τα σημάδια στα φύλλα. Βλέπεις ένα φυτό, το ερωτεύεσαι, θέλεις να το φέρεις στο σπίτι σου ή είναι κάτι που έψαχνες πάρα πολύ καιρό. Τσεκάρεις τα φύλλα του, βλέπεις αν είναι καταπράσινα, αν έχουν σημάδια. Τα σημάδια μπορεί να σημαίνουν πολλά πράγματα. Μπορεί να σημαίνουν σάπισμα, μπορεί όμως να σημαίνουν και επισκέπτες. Και αυτό είναι το πιο τρομακτικό απ' όλα. Ένα σάπισμα μπορείς να το αντιμετωπίσεις. Είσαι διατεθειμένος να βάλεις όμως στο σπίτι σου ένα φυτό το οποίο μπορεί να μολύνει και τα υπόλοιπα φυτά του σπιτιού σου? Δεν νομίζω. Και πάμε στο νούμερο 2. Αφού τσεκάρεις το δικό σου φυτό, δίπλα γύρω-γύρω έχει σίγουρα και άλλα φυτά. Πηγαίνεις σε ένα μαγαζί με φυτά. Θα πρέπει να τσεκάρεις και τα φυτά που είναι δίπλα του. Βλέπω ένα φυτό που μου αρέσει. Τσεκάρω τα φύλλα του, είναι μια χαρά. Το διπλανό φυτό όμως είναι μια χαρά. Γιατί αν το διπλανό φυτό έχει επισκέπτες, πολύ πιθανό να υπάρχουν ήδη αυγά και στο δικό μου φυτό. Και πάμε στο νούμερο 3. Τσεκάρεις το φυτό σου και είναι μια χαρά. Το διπλανό φυτό είναι μια χαρά. Υπάρχουν όμως κομμένα φύλλα στο φυτό σου. Το βλέπω και από μένα. Ενώ στο σπίτι μου θα δεις κίτρινα και καφέ φύλλα συνέχεια, γιατί ξέρω ότι με αυτόν τον τρόπο το φυτό μου δείχνει τι θέλει και το αφήνω μέχρι τέλους. Στο κατάστημά μου δεν μπορώ να έχω κόσμο να μπαίνει μέσα και να βλέπει κατεστραμμένα φύλλα. Επομένως μπαίνω στη διαδικασία και τα κόβω. Αυτό συμβαίνει σε όλα τα καταστήματα, παιδιά. Αν δείτε ένα φυτό που σας αρέσει και δείτε ότι έχει πάρα πολλά φύλλα κομμένα, ειδικά φρέσκο κομμένα, προσπαθήσετε να καταλάβετε τι μπορεί να έχει πάει λάθος. Ίσως παραποτίστηκε, ίσως αντιμετωπίζει κάποιο σάπισμα το οποίο δεν μπορείτε να το δείτε ακόμα. Να είστε προσεκτικοί και αν δείτε να λείπουν πολλά φύλλα από ένα φυτό, επόμενο. Και πάμε στο νούμερο 4. Να είσαι προσεκτικός με το μέρος που έχουν αυτό το φυτό στο κατάστημα που έχεις επισκεφτεί. Τι εννοώ? Αν αυτό το φυτό είναι έξω ή μπροστά στη βιτρίνα και το βλέπει πάρα πολύ φως, δεν μπορείς εσύ να επιλέξεις αυτό το φυτό να το πάρεις στο σπίτι σου και να το βάλεις σε μια σκοτεινή γωνία. Το πιο πιθανό είναι να στρεσαριστεί πάρα πολύ ή να μην είναι κατάλληλο για αυτή τη θέση του σπιτιού σου. Με το ίδιο σκεπτικό, αν δεις ένα φυτό να είναι πολύ μέσα σε ένα μαγαζί και να μην το βλέπει καθόλου ο ήλιος και εσύ το πάρεις και το βάλεις μπροστά σε μια μπαλκονόπορτα στην οποία χτυπάει ο ήλιος και έρχεται σχεδόν σε άμεση επαφή με το φως, τότε το πιο πιθανό είναι να πάθει εγκάβματα και να σοκαριστεί. Θα πρέπει να κάνεις μια σταδιακή μετάβαση στο φωτεινό σημείο που θέλεις να το βάλεις για να μην αντιμετωπίσεις προβλήματα. Νούμερο 5. Αν θέλεις να φέρεις το τέλειο φυτό στο σπίτι σου, τσέκαρε να δεις αν υπάρχει νέα ανάπτυξη. Αν το φυτό σου έχει φτάσει στο σημείο εκεί που το έχουν να έχει βγάλει νέα ανάπτυξη, τότε παίρνεις ένα φυτό που έχει πολύ μικρότερες πιθανότητες να περάσει από στρες προσαρμογής και που είσαι σίγουρος ότι είναι αρκετά γερό και δυνατό για να ανταπεξέλθει στην αλλαγή περιβάλλοντος. Νούμερο 6. Τσέκαρε την κορυφή. Δεν είναι σημαντικό για όλα τα φυτά, αλλά για κάποια φυτά είναι και ξέρω από εμπειρία δική μου ότι πολλές φορές εκνευριζόμαστε όταν παίρνουμε ένα φυτό και μετά συνειδητοποιούμε ότι είναι κομμένη η κορυφή του. Καλώς ή κακώς, παιδιά, τα περισσότερα φυτά πολλαπλασιάζονται με αυτόν τον τρόπο. Δεν φταίνε αυτοί που έχουν τα καταστήματα. Αγοράζω πλέον κι εγώ χονδρική και εκεί που εκνευριζόμουν, τώρα το καταλαβαίνω ότι έτσι έρχονται τα φυτά απ' έξω. Και στην Ολλανδία έτσι πολλαπλασιάζουν τα φυτά. Όλες οι Monkey Mask που μου ήρθανε ήταν με κομμένες κορυφές. Το ίδιο και οι Pink Princess, παρόλο που ήταν μωράκια, οι περισσότερες είχαν κομμένες κορυφές. Επομένως, καλό θα είναι να ρίξεις μια ματιά αν αυτό είναι κάτι που σε ενοχλεί και να παρατηρήσεις αν υπάρχει η κορυφή πριν αγοράσεις το φυτό σου. Νούμερο 7, για εσάς που σας αρέσουν τα φυτά εξωτερικού χώρου κυρίως, αν έχεις δει ένα φυτό, το λαχταράς και θέλεις να το πάρεις σπίτι και είναι σε ένα τελάρο με άλλα φυτά και δεις ένα ανθισμένο που μοσχοβολάει, που είναι πάρα πολύ ωρίμα τα άνθη του,
Όχι, δεν θα πάρεις αυτό. Ψάξε καλά και βρες αυτό που έχει τα περισσότερα μπουμπούκια. Τα άνθη του, ναι, είναι όμορφα, μυρωδάτα. Κατά πάσα πιθανότητα όμως, μέχρι να το πάρεις σπίτι σου, να το μεταφυτεύσεις, αυτά τα άνθη θα χαθούνε. Προτίμησε να πάρεις αυτό με τα περισσότερα μπουμπούκια, γιατί θα κρατήσει περισσότερο καιρό. Και αυτό με φέρνει στο νούμερο 8, που είναι τα μωρά. Ρίχνετε καμία ματιά μέσα στη γλάστρα να δείτε πόσα μωρά υπάρχουν. Έχει μωρά, δεν έχει. Τι σημαίνει να αγοράσω ένα φυτό το οποίο έχει μωρά? Κάποια φυτά ενεργοποιούν τα μάτια τους με αποτέλεσμα, μεγαλώνοντας, να μην υπάρχει μόνο ένας κορμός μέσα στη γλάστρα, αλλά να υπάρχουν 2 και 3 φυτά. Ή σε κάποιες αλοκασίες, το πιο πιθανό είναι να έχει ενεργοποιηθεί κάποιος βολβός και να έχουν ξυπνήσει μωράκια. Αυτό σημαίνει ότι σε λίγο καιρό δεν θα έχεις απλά ένα φυτό, αλλά θα έχεις μία γεμάτη γλάστρα, την οποία ή μπορείς να την αφήσεις έτσι, ή μπορείς να τη μεταφυτεύσεις και να έχεις πολλά φυτά της ίδιας οικογένειας. Δεν είναι καταπληκτικό? Με τα ίδια λεφτά. Νούμερο 9, και ένα από τα πιο σημαντικά κομμάτια για μένα, οι ρίζες. Τσεκάρετε καθόλου τις ρίζες. Μπορείς να πάρεις ένα φυτό το οποίο θα είναι σε πολύ μεγαλύτερη γλάστρα από αυτό που χρειάζεται. Αυτό σημαίνει ότι δεν είναι ένα σταθερό φυτό και σημαίνει ότι υπάρχει περίπτωση κιόλας να έχει περάσει σαπίσματα, γιατί ας μην γελιόμαστε, οι περισσότεροι έμποροι παραποτίζουν τα φυτά τους. Άρα θέλεις να τσεκάρεις από κάτω το γλαστράκι φυτόριου και οι ρίζες να ξεχυλίζουν. Θέλεις να πάρεις ένα φυτό το οποίο έχει σταθεροποιηθεί, το οποίο είναι έτοιμο να πετάξει νέα ανάπτυξη. Ένα φυτό το οποίο είναι γεμάτο στο γλαστράκι, μπορείς πιο εύκολα να το μεταφυτεύσεις, να είσαι σίγουρος ότι θα συνεχίσει να μεγαλώνει και ότι μπορεί να ανταπεξέλθει σε οποιοδήποτε στρες πάθει από τη στιγμή που θα έρθει στο σπίτι σου. Και νούμερο 10, παιδιά, φτάνουμε στο τέλος και δεν είναι άλλο από το πότισμα. Δεν εννοώ τα ταμπελάκια που έχει πάνω το φυτό και σου λένε ότι πρέπει να ποτίζεις κάθε μία εβδομάδα, κάθε 4 μέρες ή κάθε 10 μέρες. Ξέρετε ότι αυτά τα μισώ. Μιλάω για ουσιαστικές συμβουλές ποτίσματος. Πας και αγοράζεις ένα παχύφυτο και σου λένε θα το ποτίζεις μια φορά στις 15, μια φορά στις 20 μέρες. Ρωτάς εσύ, ναι, αλλά φίλε μου, εσύ που μου πουλάς το φυτό, πότε το πότισες τελευταία φορά? Μπορεί να το πότισε πριν από 10 μέρες. Αυτό το φυτό μπορεί να το πάρεις, να το αφήσεις απότιστο άλλες 10 μέρες εσύ και απλά να πεθάνει ή την επόμενη φορά που θα το ποτίσεις να σαπίσει. Πάντα θα ρωτάτε πότε το πότισες τελευταία φορά για να είστε σίγουροι ότι δεν θα πάει κάτι λάθος με τα ποτίσματά σας. Αυτά είχα να σας πω και νομίζω ότι αν το ακολουθήσετε κατά γράμμα δεν θα ξαναπάρετε φυτό στο σπίτι σας που να μην είναι γερό και δυνατό. Και αν θες να με δεις να προσπαθώ να μεταφυτεύσω αυτό το τέρας, κάνε εγγραφή στο κανάλι μου για να μην χάσεις τα επόμενα μου βιντεάκια. Καλή συνέχεια!